και καθημερινά η Epic και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 4 και οι δύο θα είναι και ο Νικόλας αύριο. Οπότε αύριο 4 ακριβώς να είστε εδώ συντονισμένοι για να κλείσουμε έτσι όμορφα τη βδομάδα. Έχουμε και καλεσμένους στη Λέφου μας, τον Μιχάλη για το check-in να μας πει τι έχει να κάνετε το Σαββατοκύριακο, αλλά και τη Δευτέρα βασικά, γιατί είναι ολόκληρο τριήμερο. Και φυσικά εννοείται ακολουθεί η Ελευθερία Ανδρέου μέχρι και τις 8, όποτε